Μπράβο ρε Ωρέλ. Δεν ξέρω αν την πήρα. Δεν ξέρω ρε Μίτσο αν την πήρα. Σου λέω δεν πρόλαβα να βγω καλά. Ναι, την πήραν και τα δύο. Τι έπανε. Μπράβο, εδώ έπεσε. Πού είναι η μπεκάτσα, να τη βλέπω ρε. Να τη, ναι, να τη εκεί πέρα. Μπράβο στα σκυλιά, μπράβο και στους δύο. Μπράβο Ζητάν, έλα, μπράβο. Ωραία, 43 χιλιόμετρα, δύο ταχύτητα. Εμείς πόσα χιλιόμετρα κάναμε? Εμείς 23.359.